Εθελοντές διασώστες με ειδικά εκπαιδευμένους σκύλους εντοπίζουν τη σωρό του Μπάμπη Κούτσικου στην περιοχή της Ευαγγελίστριας στο Μεσολόγγι, τα ίχνη του οποίου είχαν εξαφανιστεί από τις 4 Ιανουαρίου. Η ώρα είναι 5 και 20. Πριν από λίγο έγινε γνωστό ότι εντοπίστηκε η σωρός του Μπάμπη Κούτσικου στο σημείο που βρίσκεται κοντά στο εκκλησάκι της Ευαγγελίστριας, στο παλιό αεροδρόμιο του Μεσολογγίου. Εκείνη την ώρα η οικογένεια του αγνοούμενου βρίσκονταν στο δικαστικό μέγαρο της πόλης, όπου και έμαθε τα δυσάρεστα νέα. Η σωρός του εντοπίζεται σε βαλτώδη περιοχή δίπλα στη Λιμνοθάλασσα. Μάθαμε ότι εντοπίστηκε στο ίδιο σημείο, πάνω σε μια πέτρα. Ήταν μέσα στο νερό. Ήταν μέσα στο νερό, είχαν πετάξει την πέτρα πάνω του. Είχαν πετάξει μια πέτρα πάνω από το. Θήρια πέτρα. Αμέσως σημαίνει συναγερμός. Στο σημείο σπέβδουν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις και αποκλείουν την περιοχή των ερευνών. Επί τόπου φτάνει και η ιατροδικαστής. Όμως εμείς μέσα στη βάρκα είχε μια μυρωδιά. Και όλα αυτά τη στιγμή που ο βασικός κατηγορούμενος για τη δολοφονία του Μπάμπη Κούτσικου βρισκόταν στο γραφείο του ανακριτή για να απολογηθεί. Συγγενείς και φίλοι φώναζαν και ζητούσαν από τον κατηγορούμενο να αποκαλύψει που βρίσκεται ο Μπάμπης. Οι εκκλήσεις τους λίγες ώρες αργότερα θα έβγαιναν αληθινές. Τραγική φιγούρα η μητέρα του Μπάμπη Κούτσικου έξω από τα δικαστήρια όταν πληροφορήθηκε για τον εντοπισμό της ορού του γιού της. Είναι ένα σημείο το οποίο ήταν κοντά στο στίγμα που βρέθηκε το τηλέφωνο του 50χρονου επιχειρηματία και κοντά στην περιοχή που είχαν επικεντρωθεί οι έρευνες. Ο Μπάμπης Κούτσικος αγνοείται από το βράδυ της 5ης 4 Ιανουαρίου όταν έφυγε από το σπίτι του προκειμένου να πάει για κυνήγι. Έκτοτε χάθηκαν τα ίχνη του με την οικογένεια του νεαρού άντρα να υποστηρίζει πως ο Κρεοπόλης, ο βασικός κατηγορούμενος της δολοφονίας, χρωστούσε 17.000 ευρώ στο θύμα. Εμάς το κύριο θέμα που μας απασχολεί είναι να δούμε πού είναι ο Μπάμπης αυτή τη στιγμή. Μέχρι τώρα δεν έχει μιλήσει. Και δεν ξέρουμε θα το κάνει ποτέ. Ο κατηγορούμενος κατά τη διάρκεια των καταθέσεων στους αστυνομικούς είχε πέσει σε αντιφάσεις, καθώς κάμερα ασφαλείας είχε καταγράψει διαφορετικά τα όσα είχε πει για το δρομολόγιο που ακολούθησε. Ενώ το στίγμα του κινητού του έδινε διαφορετικά δεδομένα στους αστυνομικούς από τα όσα υποστήριζε και περιέγραφε ο ίδιος στις αρχές που τον ανέκριναν. Η εισαγγελέας άσκησε εναντίον του ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία από δόλο σε ήρεμη ψυχική κατάσταση.